Τελικός, ένας σπουδαίος τελικός με νέα ονόματα ως επιτοπλίστων, με τον Κουτσουκλάκη της Ολυμπιάδας Κομοτηνής, τον Χανιώτη αθλητή, τον Ανδρεάδη, τον Ιορδάνη Ρουσάκη του Ηρακλή, τον Καλαμαρά επίσης και βέβαια τον Φραγκούλη, τον αθλητή του κατόχου του Πανελληνίου ρεκόρ. Εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας το είχε κάνει ο Άγγελος Παυλακάκης, που είναι ο προπονητής του, το 2011, τότε που είχε κερδίσει τον Ολυμπιονίκη της Ατλάντα, τον Ντόνοβαν Μπέιλι, στα προημιτελικά του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος της Αθήνας. Από τότε παραμένει το ρεκόρ και σίγουρα θα παραμείνει για πολλά ακόμα χρόνια, το 2011. Ο Γονιδέλης 10,74, ο Φραγκούλης έχει 10,77, 10,66 ατομικό. Ο Γονιδέλης με τα 10 και 87 που τον είδαμε. Ο Καλαμαράς με το 10,62 ατομικό ρεκόρ και 10,65 φετινό. Ο Ιορδάνης Ρουσάκης του Ηρακλή με 10,52 ατομικό και 10,64 φέτος. Ο Ηρακλής, ο οποίος πάντα έχει την Ακαδημία Παραγωγής Σπουδαίων Αθλητών. Ο Ανδρεάδης του Χαλανδρίου με 10,56, του Χαϊδαρίου με 10,56. Γυμναστικού Συλλόγου Χαϊδαρίου λοιπόν. Και εδώ βλέπουμε τον Κουτσουκλάκη, ο οποίος λόγω των σπουδών του στην Κομοτηνή έχει πάρει τη μεταγραφή και από τον Κίδωνα βρέθηκε στις τάξεις της Ολυμπιάδας Κομοτηνής, που επίσης έχει μια σπουδαία ακαδημία με τον κύριο Μιχελή να δουλεύει εκεί ως πρόεδρος της Ολυμπιάδας, ο οποίος έχει δημιουργήσει μάλιστα και με δικά του έξοδα κλειστό γυμναστήριο εκεί στην Κομοτηνή, που έχει και πανεπιστήμιο, την Γυμναστική Ακαδημία. Ο Σταύρου και ο Ιωάννου, ο Κύπριος, που μετέχει εκτός συναγωνισμού στην ένατη διαδρομή. Αυτοί είναι οι αθλητές που συνθέτουν την εννιάδα των 100 μέτρων στον τελικό. Θυμίζουμε ότι το πανελληνίο ρεκόρ έχει ο Άγγελος Παυλακάκης και ένας μαθητής του, ο Στράτος ο Φραγκούλης, αθλητής του Πανελληνίου, όπως υπήρξε και ο Άγγελος. Ο Παυλακάκης αγωνίζεται στην πρώτη διαδρομή. Η προσοχή μας θα εστιαστεί κυρίως στον Κουτσουκλάκη αλλά και στον Ρουσάκη. Νέα παιδιά σε αυτή την κούρσα. Ο Κουτσουκλάκης είναι γεννημένος το 89, ο Ρουσάκης το 91, ο Φραγκούλης επίσης το 91, ο Γονιδέλης στα 20 του χρόνια, γεννημένος το 92. Ο Καλαμαράς είναι ο μεγαλύτερος από τους αθλητές που μετέχουν εδώ, γεννημένος το 87. Ανήκει στην ΑΕΚ Κρανιδίου, Ερμιόνιδας. Έτοιμοι αθλητές φύγανε και είδαμε το πόσο δυνατά έφυγε ο Ανδρεάδης με τον Κουτσουκλάκη. Ο Ανδρεάδης είναι αυτός ο οποίος θα κερδίσει, όχι, κέρδισε τελικά ο Καλαμαράς. Ο Καλαμαράς με 10,49. Ο Χρήστος Καλαμαράς, αθλητής του Κρανιδίου, με 10,49 κάνει ατομικό ρεκόρ, ένα μεγάλο ατομικό ρεκόρ. Άφησε στην δεύτερη θέση τον Ρουσάκη, τον Ανδρεάδη, και στην τρίτη ανεβαίνει ο Ρουσάκης. Ο Καλαμαράς λοιπόν ήταν ο αθλητής ο οποίος κατάφερε και μάλιστα να κερδίσει με ένα εντυπωσιακό ατομικό ρεκόρ 10,49. Για πρώτη φορά λοιπόν Πανελληνιονίκης ο Χρήστος ο Καλαμαράς, ο οποίος έκανε αυτό το εντυπωσιακό 10,49, είχε 10,62. Ήταν κούρσα ανοιχτή για όλα τα προγνωστικά. Λέγαμε ότι ο Κουτσουκλάκης λόγω και της επίδοσής του ήταν, αλλά και των προηγούμενων χρόνων που είχε δείξει ως πρωταθλητής εφήβων αλλά και νέων ότι θα ήταν ο μεγάλος πρωταγωνιστής, αλλά τελικά τα αποτελέσματα στη σκοβολία των γυναικών, με την Αναγνωστοπούλου που είδαμε τις προσπάθειές της να ρίχνει 55-86, εξαιρετική επίδοση τελευταία της προσπάθεια.